Στα Λευκά αντίθηκε η Αγία Βαρβάρα, η οποία βρίσκεται σε υψόμετρο 580 μέτρων, με τους δημότες να απολαμβάνουν το λευκό σκηνικό και να ζεσταίνουν το ημερακόμελο. Δεν γίνει αυτή η κακοκαιρία. Αυτή είναι ίσα να ξυπνήσω μια ολιά. Ναι, αυτοί που κάνουν τους ειδικούς τα λέγανε μια ολιά τραγικά. Πίνουμε και κρασί πότε πότε. Ναι, δεν πίνουμε συνέχεια ρετσί. Το χιόνι ξεκίνησε τώρα 2 μέρες. Εντάξει, είναι πολύ ήπιο, είναι πάρα πολύ καλό για όλα. Και για τις καλλιέργειες και για τα μικρόβια και τα πάντα. Δεν δημιουργεί προβλήματα. Ο λευκός επισκέπτης μπορεί να άργησε στην ευρύτερη περιοχή, όμως η κακοκαιρία Μπάρμπαρα δεν έδειξε τις άγριες διαθέσεις της, όπως ανέμεναν δημότες, με το χιονιά να εξελίσσεται χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Από αυτά που ακούγαμε περιμέναν κάτι χειρότερο, αλλά δεν είναι έτσι. Μια χαρά είναι. Το χρειαζόμαστε αυτό το χιόνι. Για την καλλιέργεια σε αμπέλια, ελιές και αυτά. Άλλα μας λέγανε, άλλα μας τσαμπήξανε. Τέλος πάντων, καλά είναι. Ο υδροφόρος ορίζοντας θα γεμίσει τώρα με τα νερά, είχαμε ανομβρία. Ναι. Άρα είναι ένα πολύ καλό πράγμα αυτό το πράγμα. Το καλό είναι ότι δεν είχαμε διακοπή ρεύματος και αυτό ήταν το πιο ενθαρρυντικό, το βασικό για το χωριό μας εδώ πέρα. Χρειάζεται η κακοκαιρία και το νερό και το χιόνι και τα πάντα. Μετά τις 9 χθες βράδυ, ξεκίνησε έντονη χιονόπτωση από το ύψος του Βενεράτου προς Αγία Βαρβάρα. Ώρα 9 το βράδυ, το ύψος της χιονόστρωσης εδώ, στη διασταύρωση της Αγίας Βαρβάρας, αρχίζει να προκαλεί προβλήματα στην κίνηση των οχημάτων. Σύμφωνα με τους δημότες, το χιόνι ξεπέρασε τους 10 πόντους, ενώ το κρύο είναι τσουχτερό. Η άσπρη μέρα πάντως ήρθε. Η άσπρη μέρα την είδαμε εμείς, μόνο. Να βγουν από την πόλη πάνω να παίξουν χιόνι πόλεμο. Ωραία. Φωτιά στο σπίτι, τζάκι έχουμε, φαγοπιτούρα έχουμε, όλα καλά. Το χρειαζόταν ο τόπο μας, το νερό, το χιόνι, όλο αυτό. Ήταν όλα στην τέλεια. Ο κρατικός μηχανισμός λειτουργήσε από ό,τι έβλεπα άψογα. Σε εγρήγορση βρίσκεται ο κρατικός μηχανισμός με τα καιρικά φαινόμενα να οδεύουν προς εκτόνωση. Τις πρώτες πρωινές ώρες που γνωρίζουμε ότι η επικινδυνότητα είναι μεγάλη, διότι το νερό μετατρέπεται σε πάγο και η ολισθηρότητα αυξάνεται με ό,τι μπορεί να συνεπάγεται αυτό. Στείλαμε μηχανήματα, αλατιέρες, οπότε έριξαν αλάτι και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα σε κανένα σημείο του οδικού μας δικτύου. Εκχιονιστικά μηχανήματα δουλεύουν ασταμάτητα σε αρκετά σημεία του νομού Ηρακλείου, με τους ειδικούς να εφιστούν την προσοχή των οδηγών. Σε μεγάλα υψόμετρα, όπως είναι στην περιοχή Κερά προς Οροπέδιο, Γωνιές προς Ανόγια, Πεύκο, Αμυρά προς Βιάνο, όπως επίσης στους οικισμούς Ζαρό, Βορίζα και Καμάρες, έχουμε περιοδικά χιονοπτώσεις. Υπάρχουν εκεί μηχανήματα της περιφέρειας. Ο τηλεοπτικός φακός βρέθηκε και στη Μεγάλη Βρύση στο Δήμο Γόρτινας, καταγράφοντας το μαγευτικό σκηνικό. Χθες το πρωί άρχισε να χιονίσει, σιγά σιγά το έστασε και όλη τη νύχτα χιόνισε. Μια χαρά! Δεν κάνει πολύ χιόνι όμως. Περιμένετε περισσότερο, περιμένετε. Ναι, ναι. Έχει κάνει 10 πόντους χιόνι εδώ, το λιώνει βέβαια κιόλας. Μικροί και μεγάλοι απολαμβάνουν το χιόνι, με την κυκλοφορία στην ευρύτερη περιοχή να διεξάγεται χωρίς προβλήματα. Ο Δήμος έχει καθαρίσει τους δρόμους από ό,τι βλέπετε κι εσείς. Είναι τα πάντα όλα καλά. Το χιόνι ήταν λίγο,